Δεν έχω μαζί μου. Πίσω! Πάμε, Αλέξανδρε! Καλό! Εσύ, Αλέξανδρε! Εκεί ρε! Μη σου φεύγει! Πάμε! Πίσω, πίσω! Πάμε, Αλέξανδρε! Ρε με τη Sting την ποστό κάσκα κάναμε. Δεν μ' άρεσε καθόλου η Sting ρε φίλε. Η Sting η κάσκα. Χάλια είναι. Ναι, παιδεύω. Πολύ ανοιχτή. Και σε πνίγει κιόλας. Ναι, κάτω εδώ. Το ένιωθα. Τι νούμερο είναι, είδες? Η κάσκα. Πέρα. Μην είναι small. Εκεί! Γιατί, τι είσαι? Θα μου είναι μικρή ρε και θα με πνίγει. Τίποτα. Πάμε, Αλέξ! Μέσα στο κεφάλι! Καλό! Τι κάνει αυτός ρε! Μπρο, του παίζει και καλά. Τι είναι για μέτρημα εκεί ρε φίλε. Καλό. Ωραίος. Εκεί, εκεί! Καλό. Ωραίος! Το πετυχαίνουν όλα φίλε. Ωραίο. Εκεί! Εκεί! Έλα ρε φίλε, το πάω ένα μέτρημα, μην πέσεις πάνω του. Κλείσε διαδρόμους ρε, μη σου φεύγει. Καλό. Το είπες στο νερό. Πάμε, Αλέξ! Άργησες. Πάμε, Αλέξ! Εκεί, χτύπα ρε. Απευθείας μπες. Άλεξ, μη περιμένεις ρε. Εμένα είναι γούρι όταν μου λύνονται τα μαλλιόνια. Σε όλους τους αγώνες που μου ήρθε έχω πάει καλά. Οκ. Μπες γρήγορα. Με ίσιο μπες ρε, με ίσιο ρε φίλε. Πάμε, Αλέξ! Τώρα ρε. Εκεί, το έφαγε. Το έφαγε. Πολύ περί... Καλό! Το έφαγε. Τώρα η τσάπα χτυπήματα ρε φίλε, αργεί. Τώρα! Μην τον περιμένεις ρε φίλε. Τον έχει ρε φίλε. Απευθείας μπες. Ωραίος. Έφαγε κιόλας. Εγώ τον άλλο του βγήκε το κεφάλι έξω από το ring και του βοηθούσε. Ναι, το είδα. Συνεχίζει το αγώνα. Με πλειοψηφική απόφαση. Τι κάνει ο Γωνία μπλε. Κωνσταντινούδης Αλέξανδρος.